Καλή σας μέρα. Χαίρετε. Κοιτάξτε γύρω στο δωμάτιο που βρίσκεστε, στο χώρο που βρίσκεστε. Κοιτάξτε αυτά που δεν σας αρέσουν. Τα πράγματα που σας ενοχλούν. Ή στη ζωή σας ή στον κόσμο επίσης. Αυτά τα πράγματα τα έχουμε κατασκευάσει εμείς. Ο καθένας έχει κατασκευάσει τις δικές του ενοχλήσεις, τους δικούς του πόνους. Αυτά δεν υπάρχουν. Και θα δούμε γιατί στο σημερινό μάθημα. Καλώς ορίσατε στο μάθημα 132. Ελευθερώνω τον κόσμο από όλα αυτά που νόμιζα ότι ήταν. Για αυτά τον κόσμο αλυσοδεμένο παρά οι πεποιθήσεις σου. Και ποιος μπορεί να σώσει τον κόσμο παρά ο εαυτός σου. Ο εαυτός με κεφάλαιο βέβαια. Η πίστη είναι πραγματικά ισχυρή. Οι σκέψεις που έχεις είναι κραταίες και οι ψευδαισθήσεις είναι τόσο δυνατές ως προς τα αποτελέσματά τους, όσο είναι και της αλήθειας. Δηλαδή έχω ψευδαισθήσεις και ωστόσο επειδή έχω πίστη, η πίστη μου είναι τόσο κρατεά που μετακινεί βουνά, τόσο που αυτά που βλέπω το θεωρώ αληθινά. Έτσι και η πίστη θεραπεύει όμως, να το θυμόμαστε αυτό. Εξίσου, γίνονται και θεραπείες με την πίστη, άρα και η αλήθεια έχει ισχυρότατα και κρατεά αποτελέσματα και οι ψευδαισθήσεις. Γιατί ο νους μου, ο Υιός του Θεού, μπορεί να πιστεύει είτε το ένα είτε το άλλο. Εξαρτάται από το τι θέλει να δει. Παρ' όλα αυτά, η σωτηρία επιτυγχάνεται εύκολα επειδή ο καθένας είναι ελεύθερος να αλλάξει τη γνώμη του και όλες οι σκέψεις του αλλάζουν ανάλογα. Μμ. Ελευθερώνεις το παρελθόν από ό,τι σκεφτόσουν πριν. Ελευθερώνεις το μέλλον από όλες τις αρχαίες σκέψεις της αναζήτησης αυτού που δεν θέλεις να βρεις. Δηλαδή, οι ενοχές και ο πόνος δεν είναι αυτά που αληθινά θέλω να βρω. Κι όμως αυτά βλέπω, κι όμως αυτά βρίσκω. Και αυτά να ζητάω, χωρίς να το συνειδητοποιώ. Ναι, Πάω γυρεύοντας, που λέμε. τελείως. Ορέστης και οι ειρηνίες. Είναι η αναπαράσταση των ενοχών, λοιπόν, των ατελειών, η φωνή του εγώ που μας λέει συνέχεια «δεν μπορείς, δεν έχεις, δεν είσαι, δεν θα τα καταφέρεις, δεν αξίζεις, δεν αγαπιέσαι». Αλλά η συγχώρεση μας απελευθερώνει από το παρελθόν και από το μέλλον. Το παρόν είναι τώρα ο μόνος χρόνος. Εδώ στο παρόν ο κόσμος ελευθερώνεται, διότι καθώς αφήνεις το παρελθόν να εξελιχθεί και απελευθερώνεις το μέλλον από τους παλαιούς φόβους σου, βρίσκεις τη σωτηρία σου και την προσφέρεις στον κόσμο. Έχεις σκλαβώσει τον κόσμο με όλους τους φόβους σου, τις αμφιβολίες και τις δυστυχίες σου, τους πόνους και τα δάκρυά σου. Όλοι οι καημοί σου συνθλίβουν τον κόσμο και τον κρατούν αιχμάλωτο των πεποιθήσεών σου. Ο θάνατος τον πλήττει παντού, επειδή κρατάς τις πικρές σκέψεις του θανάτου μέσα στο νου σου. Όλα αυτά δηλαδή που φτιάχνουμε μες στο νου μας, τα προβάλλουμε γύρω μας, έξω μας, όπως φαίνεται να υπάρχει ένα φαινομενικό έξω και εκεί ζούμε μια ζωή δυσκολεμένη. Όμως, Όμως ο σκεπτόμενος του Ροντέν λέει «Ωραία όλα αυτά που μας λέτε και δεν θα βλέπω πια τη δυστυχία και το θάνατο στον κόσμο αν εγκαταλείψω τις αντίστοιχες πεποιθήσεις μου». και παντού είναι τα μαθήματα. Ο κόσμος από μόνος του δεν είναι τίποτα. Ο νους σου πρέπει να του δώσει νόημα. Και ό,τι βλέπεις στον κόσμο είναι οι επιθυμίες σου, οι οποίες ενεργοποιούνται έτσι ώστε να μπορέσεις να τις κοιτάξεις και να νομίζεις ότι είναι πραγματικές. Ίσως νομίζεις ότι δεν έπλασες τον κόσμο, αλλά ήρθες απρόθυμα σε ό,τι είχε ήδη πλαστεί, μη περιμένοντας τις σκέψεις σου να του δώσουν νόημα. Αλήθεια όμως, βρήκες ακριβώς ό,τι αναζητούσες όταν ήρθες. Κανένας κόσμος δεν υπάρχει ανεξάρτητα από ό,τι επιθυμείς και σε αυτό ακριβώς έγκυται η τελική σου απελευθέρωση. Και βλέπουμε λοιπόν ότι αυτό εικονοποιείται μια χαρά από ένα κατάμεστο θέατρο, όπου έρχομαι με συνειδητή επιλογή για να απορροφηθώ, παρακολουθώντας το δράμα ή την κωμωδία. Όσο παράλογο θα ήταν να διαμαρτυρηθώ λέγοντας «Μα γιατί είδα αυτό το δυσάρεστο έργο αφού δράμα διάλεξα» ή «Μα γιατί έβαλα τα γέλια αφού κωμωδία διάλεξα».
τόσο παράλογο είναι να θεωρούμε ότι ήρθαμε σε κάτι στο οποίο εμείς δεν είχαμε συμμετοχή μέσω της επιλογής μας. Αυτό παρόλο που μπορεί να ξεσηκώνει μια θύελλα Ου, θυμού ή και αμφιβολιών, υπάρχει και μια άλλη άποψη για αυτό που σήμερα διαβάζουμε και ακούμε. Μας αναγορεύει στο επίπεδο πραγματικά του δημιουργού. Στο επίπεδο ότι μπορούμε να δημιουργήσουμε ό,τι κόσμο θέλουμε. Και εδώ μας λέει ότι έχουμε κάνει ένα λάθος. Ότι βλέπουμε έναν κόσμο που στην πραγματικότητα δεν θέλουμε, αλλά υπάρχει κάποια επιθυμία η οποία του κατασκευάζει και εμείς αυτό το ανεχόμαστε. Μπορεί και να το θέλουμε. αλλά αν κάτι μέσα μας έχει ξυπνήσει πια και λέει δεν το θέλω άλλο αυτό, τι μπορώ να κάνω, μας λέει στη συνέχεια. Απλώς και μόνο άλλαξε τη γνώμη σου για το τι θέλεις να δεις και όλος ο κόσμος θα αλλάξει ανάλογα. Οι ιδέες δεν φεύγουν από την πηγή τους. Δεν είναι η αλαζονία που σου λέει ότι έπλασε στον κόσμο που βλέπεις και ότι ο κόσμος αλλάζει καθώς αλλάζει τη γνώμη σου γι' αυτόν. Είναι όμως η αλαζονία που ισχυρίζεται ότι έχεις έρθει σε έναν κόσμο εντελώς ξεχωριστό από τον εαυτόν σου, ανεπηρέαστο από το τι σκέφτεσαι και ανεξάρτητο από το τι τυχαίνει να νομίζεις ότι είναι. Αυτό μοιάζει με την αλαζονία που βλέπουμε καμιά φορά σε κάποιον άνθρωπο ο οποίος έχει ευθύνη για κάτι και από αλαζονία λέει όχι δεν το έκανα εγώ, εσύ το έκανες ή οι άλλοι το κάνανε. Αλλά η έννοια της ευθύνης στα θαύματα είναι μια δύναμη και στα θαύματα η έννοια της ευθύνης ονομάζεται δύναμη της επιλογής. Συνεχίζουμε λοιπόν. Ο κόσμος δεν υπάρχει. Αυτή είναι η κεντρική ιδέα την οποία επιχειρεί να διδάξει αυτή η σειρά μαθημάτων. Δεν είναι όλοι έτοιμοι να το αποδεχτούν αυτό. Και ο καθένας πρέπει να προχωρήσει μέχρι το σημείο που μπορεί να αφήσει τον εαυτό του να οδηγηθεί στο δρόμο προς την αλήθεια. Θα επιστρέψει και θα προχωρήσει ακόμα περισσότερο ή ίσως θα οπισθοδρομήσει για λίγο και μετά θα ξαναεπιστρέψει. Αυτή είναι μία από τις πολύ εξωφρενικές ιδέες των μαθημάτων θαυμάτων, που οι εξωτερικές αισθήσεις του σώματος μας την αμφισβητούν εντελώς και λένε πώς δεν υπάρχει, αφού τον πιάνω, τον βλέπω κλπ. Όμως ο κόσμος είναι μία κατασκευή του νου, βυθισμένη μέσα στο νου μας κατοικούμε και μέσα από αυτή την κατασκευή βιώνουμε όποιες εμπειρίες έχουμε να βιώσουμε, ακριβώς όπως γίνεται με ένα όνειρο, όπου δεν υπάρχει τίποτα εξωτερικό, αλλά βιώνουμε μια πραγματικότητα που πολλές φορές φωνάζουμε μέσα στον ύπνο μας από τρόμο για να ξυπνήσουμε. Έτσι. Η θεραπεία όμως είναι το δώρο εκείνων που είναι έτοιμοι να μάθουν ότι ο κόσμος δεν υπάρχει και μπορούν να αποδεχτούν αυτό το μάθημα τώρα. Η ετοιμότητά τους θα τους προσφέρει το μάθημα σε κάποια μορφή που μπορούν να καταλάβουν και να αναγνωρίσουν. Μερικοί θα το δουν ξαφνικά, τη στιγμή του θανάτου, και θα γερθούν για να το διδάξουν. Άλλοι το βρίσκουν σε μια εμπειρία, που δεν είναι αυτού του κόσμου. Και μερικοί θα το βρουν σε αυτή τη σειρά μαθημάτων και στις ασκήσεις που θα κάνουμε σήμερα. Δηλαδή αυτή η πραγματικότητα που είναι η αληθινή, μας λένε τα μαθήματα θαυμάτων, αργά ή γρήγορα θα βιωθεί. Είτε τώρα είτε αργότερα, είτε σε αυτή τη ζωή είτε σε μια επόμενη, είτε και την τελευταία στιγμή της ζωής μας θα αποκτήσουμε την επίγνωση αυτού που σήμερα λέγεται, ή μπορεί μέσα σε μια μυστικιστική εμπειρία ή μέσα από έναν δρόμο όπως είναι τα μαθήματα θαυμάτων, και το σημερινό μάθημα είναι ένα παράδειγμα γι' αυτό. Χρειάζεται όμως, η αλήθεια είναι, υπομονή και αντοχή σε αυτές τις ιδέες που κυριολεκτικά ακροβατούν στα όρια της κατανόησης όπως την έχουμε μέχρι στιγμής. Η σημερινή ιδέα είναι αληθινή, επειδή ο κόσμος δεν υπάρχει. Και αν είναι πράγματι στη φαντασία σου, τότε μπορείς να τον ελευθερώσεις από όλα τα πράγματα που νόμισες ποτέ ότι ήταν. Πώς? Αλλάζοντας όλες τις σκέψεις που τον μορφοποίησαν. Όλες τις σκέψεις που τον μορφοποίησαν. Οι ασθενείς θεραπεύονται καθώς εγκαταλείπεις όλες τις σκέψεις της ασθένειας. Και οι νεκροί ανασθένονται όταν αφήσεις τις σκέψεις της ζωής να αντικαταστήσουν όλες τις σκέψεις του θανάτου που είχες ποτέ. Αναρωτιέται ο σκεπτόμενος του Ροντέν. Μα πώς, αλλάζοντας τη σκέψη μου, η ασθένεια και ο θάνατος εξαλείφονται? Και απαντούν τα μαθήματα θαυμάτων.
είσαι όπως σε δημιούργησε ο Θεός. Δεν υπάρχει τόπος όπου μπορείς να υποφέρεις, ούτε χρόνος που να μπορεί να επιφέρει αλλαγές στην αιώνια κατάστασή σου. Πώς μπορεί να υπάρχει ένας κόσμος χρόνου και χώρου, αν παραμένεις όπως σε δημιούργησε ο Θεός, δηλαδή άχρονος, υπερουράνιος. Ναι. Τι είναι το μάθημα για σήμερα παρά ένας άλλος τρόπος για να πούμε ότι να γνωρίσεις τον εαυτόν σου είναι η σωτηρία του κόσμου. Να ελευθερώνεις τον κόσμο από κάθε είδους πόνο δεν είναι παρά να αλλάξεις γνώμη για τον εαυτόν σου. Άρα αλλάζοντας το νου μου, αλλάζει και ο κόσμος. Αλλάζει καταρχάς ο κόσμος μέσα στο νου μου, έτσι. Σημαντικό αυτό. Δεν είναι ότι αλλάζω τον κόσμο εκεί έξω. Αλλάζει μέσα στο νου μου η ιδέα που έχω εγώ για μένα, η ιδέα που έχω για αυτό που κατασκευάζω. Γιατί έτσι όπως είμαι, αυτά τα οποία κατασκευάζω έχουν μια ιδέα εξίσου μικρότητας όσο είναι και η γνώμη για τον εαυτό μου. Καθώς αλλάζει η γνώμη για τον εαυτό μου, καθώς συνδέομαι πια με την πηγή μου και αναγνωρίζω ότι είμαι ένα θεϊκό όν, αλλάζει και αυτό το οποίο κατασκευάζω. Μέχρι να συναντήσω τα αληθινά μου δημιουργήματα που θα μας το πει παρακάτω. Ναι, γιατί έχουμε μια άλλη δημιουργία από αυτήν εδώ που βλέπουμε σε αυτόν τον κόσμο. Αλλά προϋποθέτει όμως, όπως μας είπε μόλις πριν, να αλλάξω γνώμη για τον εαυτό μου. Ναι. Και βλέπουμε ότι αυτό είναι η προμετωπίδα στο ναό των Δελφών. Είναι δηλαδή το μήνυμα, το κάλεσμα για το τι πραγματικά πρέπει να προηγηθεί πριν αλλάξει ο κόσμος. Να γνωρίσω τον εαυτό μου. Το περίφημο γνώθεις αυτόν είναι μία έκκληση να θυμηθώ ότι αυτό που νομίζω ότι είμαι σήμερα, η ιστορία που έχω ζήσει και που έχω στη μνήμη μου σήμερα, το σώμα το οποίο νομίζω ότι είμαι, δεν είναι η πραγματικότητά μου. Γνώρισε τον εαυτό σου και ο κόσμος όλος αλλάζει την ίδια στιγμή. Δεν υπάρχει κόσμος ανεξάρτητα από τις ιδέες σου. Επειδή οι ιδέες δεν φεύγουν από την πηγή τους και εσύ συντηρείς τον κόσμο μέσα στο νου σου, στη σκέψη. Αν είσαι όμως όπως σε δημιούργησε ο Θεός, δεν μπορείς να σκέφτεσαι ανεξάρτητα από Αυτόν, ούτε να πλάθεις ότι δεν μοιράζεται την αγάπη και την αιωνιότητά Του. Είναι αυτά τα χαρακτηριστικά έμφυτα στον κόσμο που βλέπεις. Δημιουργεί ο κόσμος όπως αυτός. Αν ο κόσμος δεν δημιουργεί όπως ο Θεός, δηλαδή όπως η αγάπη, δεν είναι πραγματικός και δεν μπορεί να υπάρχει καθόλου. Αν εσύ είσαι πραγματικός, ο κόσμος που βλέπεις είναι ψεύτικος. Επειδή η δημιουργία του Θεού είναι από κάθε άποψη διαφορετική από τον κόσμο. Αν εγώ είμαι πραγματικός, ο κόσμος που βλέπω είναι ψεύτικος. Το πιστεύω αυτό. Ξαναθυμόμαστε τον Ηράκλειτο, ξαναθυμόμαστε αυτή τη ρίση του, της εγρηγορώσιν έναν και κοινών κόσμων είναι, των δε κοιμωμένων, έκαστος εις ίδιον αποστέφεστε. Για τους ξύπνιους ένας και κοινός κόσμος υπάρχει, ένας και κοινός. Οι κοιμισμένοι βέβαια στέφονται ο καθένας στο δικό του κόσμο. Πώς? Ας δούμε κάτι για να αρχίσουμε να το καταλαβαίνουμε περισσότερο. Η κοιμισμένη ματιά είναι η τραγική ιστορία του Ιδίπποδα. Εμπεριέχει την άγνοια, την αμαρτία, την παραβίαση, την ενοχή και την τιμωρία. Εδώ ο νους είναι μέσα στο δράμα. Κοιμισμένη ματιά είναι η πίστη στην ασθένεια. Ο κατά φαντασίαν ασθενής του Μολιέρου. Ο νους πάλι είναι μέσα στο δράμα. Η κοιμισμένη ματιά βυθίζει στο δράμα μέσω της λατρείας της εξουσίας και βλέπουμε και ένα παράδειγμα αυτής της λατρείας στην τραγωδία του Σέξπιρ Μακμπέθ με τα αιματοβαμμένα χέρια. Προσπαθούσαν να τα πλύνουν και δεν καθάριζε ο λυκές, δεν καθάριζε το αίμα. Η ενοχή δεν έφευγε. Η κοιμισμένη ματιά. Ο νους παραμένει μες στο δράμα, η μύδια υπεδοκτόνος. Εδώ από μία παράσταση της Κατίνας Παξινού. Στην Επίδαυρο. Στην Επίδαυρο. Όμως εδώ έχουμε και μία, μετά την κοιμισμένη ματιά, μία κατ' επιλογήν κοιμισμένη ματιά. Ποια είναι αυτή? Των θεατών
που απορροφημένοι παρακολουθούν το δράμα. Μμμ. Δηλαδή, στην προηγούμενη κατάσταση, της Μύδιας για παράδειγμα, έχω κοιμηθεί τελείως. Είμαι μέσα στο δράμα, δεν έχω καμιά άλλη επίγνωση μιας άλλης πραγματικότητας. Ζω αυτό. Αυτή είναι η καθημερινότητά μου, αυτή είναι η ζωή μου. Όσο σιγά σιγά αρχίζουμε να φιλοσοφούμε, πάμε σε μια κατ' επιλογή κοιμισμένη ματιά. Δηλαδή αρχίζω να αποκτώ επίγνωση ότι έχω απορροφηθεί μέσα σε κάτι που παρακολουθώ και το ονομάζω ζωή μου. Ενώ δεν είμαι στη σκηνή. Ακριβώς, δηλαδή εδώ έχω επιλέξει να μπω μέσα σε αυτό το δράμα, όπως λέγαμε πριν από λίγο, ή σε αυτή την κωμωδία, τον τραγέλα, εν πάση περιπτώσει. Αλλά έχω και τη δυνατότητα και να απορροφώμαι και να αποσπάμαι και να ξαναθυμάμαι τον εαυτό μου. Εδώ λοιπόν είναι η κατ' επιλογή κοιμισμένη ματιά. Εδώ όμως είναι η εφυπνιστική ματιά του σημερινού μαθήματος, το 132, που μας καλεί να δούμε το σύνολο. Και εμάς ως θεατές και μαζί το δράμα που επιλέξαμε να δούμε. Δηλαδή αυτή είναι μια τρίτη θέση, αφυπνιστική. Ταυτόχρονα κρατάμε στο νου μας ότι το δράμα, η ζωή μας δηλαδή, και εμείς είμαστε αυτός ο οποίος παρακολουθεί το δράμα και αυτός που είναι πάνω στη σκηνή και το εκδραματίζει. Υπάρχει και ένα άλλο στάδιο. Το άδειο θέατρο. Η ξυπνή ματιά. Η ματιά που έχει ξυπνήσει. Η αληθινή όραση θα αρχίσει από εδώ και πέρα. Θα πρέπει δηλαδή να δω και το θέατρο του νου άδειο και από θεατές και από ηθοποιούς και μετά ακόμα και αυτό το θέατρο θα εξαφανιστεί όπως το αντιλαμβάνομαι. Αλλά όταν μου λέει ότι πρέπει να αδειάσεις από όλες τις πεποιθήσεις σου, σε αυτή την κατάσταση χρειάζεται να πάει ο νους μου για να μην ταυτίζομαι και για να αρχίζω να είμαι έτοιμη για να αρχίσω για την αληθινή όραση. Πρέπει να πάω στην κατάσταση όχι μόνο να αποσυρθώ από τη σκηνή, όχι μόνο να αποκτήσω επίγνωση ότι είμαι ο θεατής και ο σκηνοθέτης και ο ηθοποιός, αλλά ταυτόχρονα να φτάσει μια στιγμή που αδειάζει τελείως το θέατρο του νου. Εκεί έχω αποσύρει όλες τις ψευδαισθήσεις μου και όλες τις πεποιθήσεις μου. Εκεί είναι έτοιμη πια να αρχίσει η άλλη όραση, το βήμα να το κάνει ο Θεός. Αφού λοιπόν αδειάζω από τις δικές μου σκέψεις, υποχρεωτικά θα έρθουν οι άλλες σκέψεις, οι άγιες σκέψεις, αυτές που δεν έχουν επίθεση. Και έτσι αρχίζω να βλέπω αλλιώς τα πράγματα μέσα στο δωμάτιο, αρχίζω να βλέπω έναν άλλο κόσμο έξω. Γνωρίζω ότι το έξω θα είναι πάντα μια προβολή. Και μέσα ξέρω ότι εγώ είμαι συνδημιουργός πια με την αγάπη. Έχω αλλάξει τελείως. Τα βήματα θέλουν υπομονή, σιγά σιγά και εκτάσκηση βέβαια. Συνεχίζουμε. Τι μας παροτρύνει λοιπόν σήμερα να κάνουμε? Απελευθέρωση στον κόσμο, άδειασε το θέατρο. Ναι. Οι πραγματικές δημιουργίες σου περιμένουν αυτή την απελευθέρωση για να σου δώσουν την πατρότητα, όχι των ψευδαισθήσεων, αλλά ως Θεού αληθινά. Ο Θεός μοιράζεται την πατρότητά Του με σένα, που είσαι ο Υιός Του, επειδή Αυτός δεν κάνει διακρίσεις μεταξύ αυτού που είναι ο εαυτός Του και αυτού που είναι επίσης ο εαυτός Του. Παράδοξα όλα αυτά για να τα αντιληφθούμε με τον τρόπο που έχουμε μάθει να σκεπτόμαστε. Αλλά ό,τι δημιουργεί Αυτός δεν είναι χωριστό από Αυτόν, πουθενά δεν τελειώνει ο Πατέρας και πουθενά δεν αρχίζει ο Υιός σαν κάτι χωριστό από Αυτόν. Και μας λέει εδώ και κάτι σημαντικό, Μαρία μου. Μας λέει, νομίζω ότι είναι η πρώτη φορά σε αυτό το σημείο το συναντάμε, που λέει ότι υπάρχει μια άλλη δημιουργία από αυτήν που νομίζουμε ότι είναι αληθινή. Δηλαδή, τι έχω φτιάξει σε αυτόν τον κόσμο, από υλικά αντικείμενα μέχρι και τα παιδιά μου, είναι όλα μέσα στο όνειρο, μαζί με το σώμα μου. Και τότε δεν έχω φτιάξει τίποτα, τι είδους δημιουργός είμαι εγώ. Πώς είμαι συνδεδεμένη με τον δημιουργό, τον αληθινό, αφού έχω τις ίδιες ιδιότητες. Και μας λέει, έχεις μια άλλη δημιουργία, η οποία σε περιμένει. Την έχει ξεχάσει. Και σε περιμένει με ανοιχτή αγκαλιά, ας πούμε μεταφορικά, να τη θυμηθείς και να την αναγνωρίσεις. Και έτσι για όσα κατασκευάζουμε μέσα στο όνειρο, ο καταλληλότερος όρος θα ήταν να ονομαστούμε κατασκευαστές, ενώ στον άλλο χώρο δημιουργεί. Ο κόσμος λοιπόν δεν υπάρχει. Επειδή είναι μια σκέψη μακριά από τον Θεό.
η οποία έχει πλαστεί για να ξεχωρίσει τον πατέρα από τον ιό. Και είναι ακριβώς αυτό που λέγαμε πριν. Όπως και εμείς ξεχωρίζουμε τους εαυτούς μας από τα δημιουργήματά μας, έτσι νομίζουμε ότι μας ξεχωρίζει και ο Θεός. Αλλά δεν συμβαίνει αυτό. Οι σκέψεις που εμείς φτιάχνουμε μας ξεχωρίζουν από τον πατέρα, από την πηγή. Η σκέψη αυτή έχει σαν σκοπό να διασπάσει ένα μέρος του ίδιου του Θεού και έτσι να καταστρέψει την ακεραιότητά του. Μπορεί ένας κόσμος ο οποίος προέρχεται από αυτή την ιδέα να είναι πραγματικός? Μπορεί να υπάρχει κάπου? Βεβαίως είναι ψευδαίσθηση. Απαρνήσου τις ψευδαισθήσεις και δέξου την αλήθεια. Αρνήσου ότι είσαι μια σκιά που πέφτει για λίγο πάνω σε έναν κόσμο που πεθαίνει. Απελευθέρωσε το νου σου και θα δεις έναν κόσμο απελευθερωμένο. Ή ερχόμαστε στην πρακτική εφαρμογή. Ο σκοπός μας σήμερα είναι να ελευθερώσουμε τον κόσμο από όλες τις μάταιες σκέψεις που είχαμε ποτέ γι' αυτόν και για όλα τα όντα που βλέπουμε σε αυτόν. Δεν μπορεί να βρίσκονται εκεί. Ούτε κι εμείς. Γιατί όλοι μας βρισκόμαστε στον οίκο που ο πατέρας μας έθεσε για μας. Εμείς που είμαστε όπως αυτός μας δημιούργησε, θα θέλαμε σήμερα να ελευθερώσουμε τον κόσμο από κάθε μια από τις ψευδαισθήσεις μας, ώστε να μπορέσουμε να ελευθερωθούμε. Άρχισε λοιπόν τις 15 λεπτές περιόδους, στις οποίες θα εξασκηθούμε 2 φορές σήμερα, με το εξής. Εγώ που παραμένω όπως με δημιούργησε ο Θεός, θα ήθελα να ελευθερώσω τον κόσμο από όλα αυτά που νόμιζα ότι ήταν. Γιατί είμαι πραγματικός, επειδή ο κόσμος δεν είναι. Και θα ήθελα να γνωρίσω τη δική μου πραγματικότητα. Μετά απλώς αναπαύσου, ξύπνιος αλλά χωρίς ένταση, και άφησε το νου σου να αλλάξει μέσα στη γαλήνη, έτσι ώστε να ελευθερωθεί ο κόσμος μαζί με σένα. Και αυτή είναι η κοινή θεραπεία, γιατί ό,τι γίνεται για μένα πρέπει να γίνει για όλους αφού είμαστε ενωμένοι. Δεν χρειάζεται να συνειδητοποιήσεις ότι η θεραπεία έρχεται σε πολλούς αδερφούς που βρίσκονται μακριά στον κόσμο, όπως επίσης και σε αυτούς που βλέπεις κοντά σου, καθώς στέλνεις αυτές τις σκέψεις για να ευλογήσεις τον κόσμο. Θα διαισθανθείς όμως τη δική σου απελευθέρωση, αν και μπορεί να μην καταλαβαίνεις ακόμα ότι δεν θα μπορούσες ποτέ να απελευθερωθείς μόνος σου. Το λέει και ο ίδιος ο Ιησούς μέσα. Δεν θα μπορούσα ποτέ να έχω κάνει την επανόρθωση αν δεν ήταν για όλους. Καθ' όλη τη διάρκεια της ημέρας να αυξάνεις την ελευθερία που διοχετεύεται μέσω των ιδεών σου σε όλο τον κόσμο. Και όποτε μπαίνεις στον πειρασμό, πες. Ελευθερώνω τον κόσμο από όλα αυτά που νόμιζα ότι ήταν. Και επιλέγω αντί για αυτά τη δική μου πραγματικότητα. Μμμ. Αφού διευκρινίσουμε σε εσάς που ρωτάτε τώρα, όπως η Μέρη και ο Μάνος, ότι η έννοια των δημιουργημάτων που έχουμε φτιάξει αληθινά και είναι τα αληθινά και αιώνια, ξεπερνάει τόσο πολύ την ικανότητά μας να τα συλλάβουμε, που δεν υπάρχουν λόγια να περιγραφούν. Δεν υπάρχουν. Και όταν λέμε την ικανότητά μας, την ικανότητα που έχουμε μικρύνει πολύ, έχουμε μικρύνει πάρα πολύ τις ικανότητές μας και τις δυνάμεις μας, έχοντας αντικαταστήσει όλα αυτά με την αντίληψη. Επειδή η γνώση έχει αντικατασταθεί από την αντίληψη, αυτό το έχουμε αφήσει έξω από μας. Η αληθινή μας δημιουργία είναι πέρα από την αντίληψή μας, είναι πέρα από το φόβο, είναι πέρα από την επιθετικότητα. Είναι μία άλλη γνώμη για τον εαυτό μας. Είναι η ίδια γνώμη που έχει και ο Θεός για τον εαυτό του. Αν υποτεθεί ότι ο Θεός έχει κάποια γνώμη για τον εαυτό του. Δεν περιέχει το φθαρτό, το περιορισμένο, το θνητό. Ξεκινάμε από εκεί. Πρέπει να συναντήσω ξανά, να θυμηθώ τον αθάνατο εαυτό μου, τον απεριόριστο, τον γεμάτο αγαθότητα, όπου δεν υπάρχουν αντίθετα. Και έτσι βήμα-βήμα κάθε μάθημα μας οδηγεί προς τα εκεί. Στην άρση των εμποδίων που εμείς έχουμε βάλει ανάμεσα σε εμάς και στην αληθινή μας δημιουργία. Και να θυμηθούμε ότι το σημερινό μάθημα λέει ότι την εμπειρία αυτή θα την έχουμε τώρα ή αργότερα. Στη στιγμή του θανάτου, όπως φαίνεται από μέσα στο όνειρο, ή μέσα από τα μαθήματα αυτά, κάπως θα μας έρθει. Βεβαίως, αν ακούτε τα μαθήματα απλώς σαν μία νοητική παράθεση ιδεών, ωφέλιμα είναι, αλλά δεν εκπληρούν το σκοπό τους. Υπάρχει καθυστέρηση.
Ο καθένας όμως το κάνει στο βαθμό που είναι έτοιμος τώρα. Όσο είναι έτοιμος. Το βασικό είναι να μην φοβηθεί κάποιος. Αυτά τα μαθήματα δεν θα το ήθελαν καθόλου να γίνει. Έτσι ο καθένας πηγαίνει με το δικό του ρυθμό. Ας αφαιρέσουμε λοιπόν σήμερα, ας αναιρέσουμε τη γνώμη που έχουμε για μας και τη γνώμη που έχουμε για τον κόσμο. Όσο μπορούμε. Εξασκούμεθα σε αυτό σήμερα. Όλοι μαζί. Αύριο πάλι την ίδια ώρα θα συνεχίσουμε. Καλημέρα. Χαίρετε.